Η άποψη ότι το διοξίδιο του άνθρακα ευθύνεται για την κλιματική αλλαγή αντιτίθεται στα περισσότερα επιστημονικά στοιχεία που προκύπτουν από τα μετεωρολογικά αερόστατα, τους δορυφόρους, τον πάγο και τα ιστορικά αρχεία για τις θερμοκρασίες. Αν όμως δεν φταίει το διοξίδιο του άνθρακα, τότε τι φταίει? Isn't it bizarre to think that it's humans, you know, when we're filling up our car, turning on our lights, that we're the ones controlling climate? Just look in the sky. Look at that massive thing, the sun. Even humans at our present 6.5 billion are minute relative to that. Στα τέλη της δεκαετίας του 80, ο φυσικός Πιερ Κόρμπιν αποφάσισε να δοκιμάσει έναν επαναστατικό τρόπο πρόβλεψης του καιρού. Παρά τις τεράστιες πηγές της μετεωρολογικής υπηρεσίας, η νέα τεχνική του Κόρμπιν έφερνε πιο ακριβή αποτελέσματα. Χαιρετίστηκε από τον τύπο ως ο απόλυτος μετεωρολόγος. Το μυστικό της επιτυχίας του ήταν ο ήλιος. The origin of our solar weather technique of long-range forecasting came originally from study of sunspots and a desire to predict those. Πλέον ξέρουμε ότι οι ηλιακές κοιλίδες είναι έντονα μαγνητικά πεδία που εμφανίζονται σε καιρούς υψηλής ηλιακής δραστηριότητας. Το 1893 ο Βρετανός αστρονόμος Έντουαρτ Μόντερ παρατήρησε ότι την εποχή των παγετώνων δεν υπήρχαν πολλές ηλιακές κοιλίδες. Ήταν μια περίοδος ηλιακής αδράνειας που ονομάστηκε Monter Minimum. Πόσο αξιόπιστες είναι όμως οι ηλιακές κοιλίδες για την πρόβλεψη του καιρού? I decided to test it by gambling on the weather through William Hill against what the Met Office said was a normal expectation. And I won money month after month after month after month. Το 1991 επιστήμονες του Μετεωρολογικού Ινστιτούτου της Δανίας αποφάσισαν να δημιουργήσουν ένα αρχείο με τις ηλιακές κοιλίδες του 20ου αιώνα και να το συγκρίνουν με το αρχείο των θερμοκρασιών. Ανακάλυψαν ότι υπήρχε άμεση σχέση ανάμεσα στην ηλιακή δραστηριότητα και τη θερμοκρασία της γης. Το 1940 η ηλιακή δραστηριότητα ανέβηκε πολύ για να ξαναπέσει ως το 1970, οπότε και άρχισε να ανεβαίνει ξανά. When we saw this correlation between the temperature and solar activity or sunspot cycle lengths, then people said to us, okay, it can be just a coincidence. So how can we prove that it's not just a coincidence? Well, one obvious thing is to have a longer time series or different time series. Then we went back in time. Έτσι ο καθηγητής Φρίης Κρίστενσεν και οι συνεργάτες του μελέτησαν αστρονομικά αρχεία 400 ετών για να συγκρίνουν την ηλιακή δραστηριότητα με τις εναλλαγές της θερμοκρασίας. Βρήκαν και πάλι ότι οι ηλιακές κοιλίδες συνδέονταν άμεσα με τις αλλαγές της γήινης θερμοκρασίας. Έγινε σαφές ότι οι αλλαγές του κλίματος οφείλονταν αποκλειστικά στον ήλιο και όχι στο διοξίδιο του άνθρακα ή σε οτιδήποτε άλλο. Ο ήλιος επηρεάζει άμεσα τη γη όταν στέλνει θερμότητα. Σήμερα όμως οι επιστήμονες είναι βέβαιοι ότι ο ήλιος μας επηρεάζει και έμεσα, ρυθμίζοντας το σχηματισμό των νεφών. Μάλιστα ο ήλιος επηρεάζει τη γη με τόσους τρόπους που ίσως δεν αποτελεί έκπληξη το γεγονός ότι η ηλιακή δραστηριότητα ευθύνεται για τις κλιματικές αλλαγές. If you had X-ray eyes, what appears as a nice friendly yellow ball would appear like a raging tiger. The sun is an incredibly violent beast, and it's throwing out great puffs of gas, an endless solar wind that's forever rushing past the earth. We're, in a certain sense, inside the atmosphere of the sun. The intensity of its magnetic field more than doubled during the 20th century. Το 2005 οι αστροφυσικοί του Πανεπιστημίου του Χάρβαρντ εξέδωσαν το ακόλουθο γράφημα στο επίσημο περιοδικό της Αμερικανικής Γεωφυσικής Ένωσης. Η μπλε γραμμή δείχνει την αλλαγή της θερμοκρασίας στην Αρκτική τα τελευταία 100 χρόνια. Και αυτή είναι η άνοδος του διοξιδίου του άνθρακα την ίδια περίοδο. Δεν υπάρχει εμφανή σύνδεση μεταξύ τους. Δείτε όμως πάλι τη θερμοκρασία και αυτή την κόκκινη γραμμή
που απεικονίζει τις αναλλαγές της ηλιακής δραστηριότητας στον τελευταίο αιώνα, όπως καταγράφηκε ανεξάρτητα από τους επιστήμονες της NASA και της Αμερικανικής Υπηρεσίας Ωκεανών και Ατμόσφαιρας. Solar activity over the last 100 years, over the last several hundred years, correlates very nicely on a decadal basis with sea ice and Arctic temperatures. Για πολλούς επιστήμονες το συμπέρασμα είναι αναπόφευκτο. The sun is driving climate change. CO2 is irrelevant. Αν ισχύει κάτι τέτοιο όμως, γιατί βομβαρδιζόμαστε καθημερινά με ειδήσεις που θέλουν τον άνθρωπο υπεύθυνο για την παγκόσμια υπερθέρμανση? Γιατί τα μέσα ενημέρωσης το θεωρούν αδιαφυσβήτητο γεγονός? Για να καταλάβουμε τη δύναμη της θεωρίας της παγκόσμιας υπερθέρμανσης πρέπει να δούμε πώς ξεκίνησε. Το 1974 το BBC μας προειδοποιούσε ότι οι έντονες καταιγίδες και οι ξηρασίες ίσως αποτελούσαν ενδείξεις κάποιες επικείμενης καταστροφής. Και τι είδους καταστροφή θα ήταν αυτή? Πρώην συντάκτης του New Scientist Nigel Calder. In the weather machine, we reported the mainstream opinion of the time, which was global cooling and the threat of a new ice age. Έπειτα από δεκαετίες πτώσης της θερμοκρασίας, οι ειδικοί προειδοποιούσαν ότι αυτό θα είχε καταστροφικές συνέπειες. Μέσα στις δυσίωνες προβλέψεις όμως ακούστηκε και μια φωνή ελπίδας. Ο Σουηδός επιστήμονας Bert Bolin υποστήριζε ότι το διοξίδιο του άνθρακα που εκλειόταν λόγω του ανθρώπου ίσως να αζέστενε τον πλανήτη, αν και δεν ήταν σίγουρος. And there is a lot of oil and there are vast amounts of coal left. We seem to be burning it with an ever-increasing rate. And if we go on doing this, in about 50 years' time, the climate may be a few degrees warmer than today. We just don't know. We were also the first to put Bert Bolin of Sweden on international television talking about the dangers of carbon dioxide. For an increasing amount of carbon dioxide in the air. And I remember being bitterly criticized by top experts for indulging him in his fantasy. Στο αποκορύφωμα του τρόμου το 1970, η εκκεντρική θεωρία του Bert Bolin περί θέρμανσης της γης χάρη στο διοξίδιο του άνθρακα έμοιαζε παράλογη. Αυτό άλλαξε χάρη σε δύο γεγονότα. Πρώτον, η θερμοκρασία άρχισε να ανεβαίνει και δεύτερον, οι Βρετανοί ανθρακορύχοι κατέβηκαν σε απεργία. Για την πρωθυπουργό Μάργαρετ Θάτσερ η ενέργεια αποτελούσε πολιτικό ζήτημα. Στις αρχές του 70 η πετρελαϊκή κρίση έφερε παγκόσμια οικονομική ύφεση. Στη Βρετανία η απεργία των ανθρακορύχων προκάλεσε πολλά blackout και οδήγησε στην πτώση της συντηρητικής κυβέρνησης. Η Θάτσερ δεν ήθελε να συμβεί το ίδιο και σε αυτήν. What we have seen in this country is the emergence of an organized revolutionary minority. The politicization of this subject started with Margaret Thatcher. She was very concerned always, I remember when I was Secretary of State for Energy, to promote nuclear power. Long before the issue of climate change came up, she felt we really had to push ahead with nuclear power. And then when the climate change, global warming thing came up, she felt, well, this is great. This is another argument, because it doesn't have any carbon dioxide emissions. This is another argument why you should go for nuclear. And so she said to the scientists, she went to the Royal Society and she said, there's money on the table for you to prove this stuff. So, of course, they went away and did that. Inevitably, the moment politicians put their weight behind something and attach their name to it in some ways, of course, money will flow. That's the way it goes. And inevitably research, development, institutions started to bubble up, if we can put it that way, which were going to be researching climate, but with a particular emphasis on the relationship between carbon dioxide and temperature. Το 1998, μετά από έκκληση της Θάτσερ, η Βρετανική Μετεωρολογική Υπηρεσία έστησε ένα κλιματικό μοντέλο που αποτέλεσε βάση μιας διεθνούς επιτροπής, η οποία ονομάστηκε Διακυβερνητικό Πάνελ για την Κλιματική Αλλαγή. They came out with the first big report which predicted climatic disaster as a result of global warming. I remember going to the scientific press conference and being amazed by two things. First, the simplicity
and eloquence of the message and the vigour with which it was delivered. And secondly, the total disregard of all climate science up till that time, including, incidentally, the role of the sun, which had been the subject of a major meeting at the Royal Society just a few months earlier.